Ο τρόπος εφαρμογής των δύο χεριών Spirito Libero είναι ο ίδιος που γίνεται και στην εφαρμογή Spirito Libero και Cera del Vecchio. Έξι έως 8 ώρες αργότερα η επιφάνεια είναι στεγνή και έτοιμη να δεχθεί το δεύτερο χέρι Spirito Libero. «15 με 20 λεπτά αργότερα η επιφάνειά μας είναι έτοιμη να δεχθεί το ελαφρύ πάτωμα με την ανοξυδότη σπάτουλα. Μετά την εφαρμογή και το στέγνομα των δύο χεριών Spirito Libero, για να ολοκληρώσουμε την τεχνική Spirito Libero e Seduzione, εφαρμόζουμε ένα ή δύο χέρια, Gioia ή Oro, αναλόγως των προτινόμενων αποχρώσεων του φυλαδίου. Οι επιλεγμένες αποχρώσεις Gioia ή Oro εφαρμόζονται με το σφουγγάρι της εταιρείας Giorgio Crejan. Έξι έως 8 ώρες αργότερα η επιφάνειά μας είναι στεγνή και έτοιμη να δεχθεί το δεύτερο χέρι Spirito Libero. Στο δεύτερο χέρι απλώνουμε το υλικό σε όλη την επιφάνεια με μεγάλες ελεύθερες κινήσεις και πριν στεγνώσει ερχόμαστε με καθαρή τη σπάτουλα και το πατάμε. Έξι έως 8 ώρες αργότερα η επιφάνειά μας είναι στεγνή και έτοιμη να δεχθεί το κερί φινιρίσματος Cera del Vecchio. Ανά 10 με 12 τετραγωνικά γυαλίζουμε την επιφάνεια, είτε μηχανικά, χρησιμοποιώντας έναν ελιφαδόρο, είτε χειροκίνητα. Στην τεχνική αυτή, το Spirito Libero εφαρμόζεται σε δύο χέρια, κατά προτίμηση σε σπατουλαρισμένες επιφάνειες και περασμένες με ένα ενδεδειγμένο αστάρι νερού ή διαλύτου. Και στη συνέχεια εφαρμόζουμε το δικό του αστάρι προετοιμασίας, το Primus Naturale